Παναγία μου, θα τρελαθώ. Θα τρελαθώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Η ψυχολόγος μου, Χριστός και η Παναγία, πού με βρήκε. Ναι, γεια σας. Γιατρέ μου, καλημέρα. Τώρα θα σας έπαιρνα τηλέφωνο. Είστε περήφανοι για μένα, ναι. Γιατί μετά την τελευταία μας συνεδρία, το κεφάλαιο εθισμός στα ψώνια έχει κλείσει για μένα τελείως. Στη Μητροπόλεως είμαι, ναι. Πού το ξέρετε εσείς? Α, έκανα story, ναι. Στη Μητρόπολη θα ανάψω ένα κεράκι. Αχ, ψώνια! Τι ψώνια καλέ, είναι δυνατόν ποτέ? Όχι, την ερμού με παροπίδες την ανέβηκα. Βλέμμα σε βιτρίνα δεν έριξα. Θέλω να με πιστέψετε. Πάτερ μου την ευλογία σου. Ναι, σας αφήνω τώρα γιατί έχω πει στα κίτσια να περνάω στο κερί. Ναι, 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 ναι. Classy and sexy. Το πήρα. Μόδα. Αυτό το έχετε και σε μπέζ, σε μαύρο, θα τα πάρω και τα τρία. Το απόλυτο denim. Το πήρα. Το πουκάμισο τα σπάει, αλλά δεν θα βάλω και ένα μπλουζάκι από πάνω. Θα βάλω. Δεν θα βάλω και ένα jean jacket. Θα βάλω. Να το layering. Θα τα πάρω. Με συγχωρείτε, είμαι πολύ συγκινημένη. Συγγνώμη. Αυτό το φουστάνι θέλω να το πάρω να το βάλω στο γάμο του Θανάση μου, του ανιψιού μου. Είναι 1,5 χρονών. Θα το πάρω από τώρα, δεν το χάνεις τέτοιο κομμάτι. Είναι μοναδικό. Να ζήσεις, παιδί μου, να ζήσεις σαν τα ψηλά βουνά. Ένα λεπτάκι να κουμπίσω αυτά που έχω πάρει μέχρι τώρα στο ταμείο και έρχομαι να συνεχίσουμε και για τα υπόλοιπα. Έρχομαι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Α, γιατρέ μου, τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Ψωνίζεις από happy sizes? Εγώ έπιασα δουλειά εδώ πέρα. Βέβαια. Μου έχει λείψει πάρα πολύ η εξυπηρέτηση πελατών και τις καθημερινές που δεν έχει ελευσουκού έρχομαι και βγάζω ένα μεροκάματο. Πείτε μου, πώς μπορούμε να εξυπηρετήσουμε?